πω πάλι ότι είναι χαρά μας που είμαστε εδώ πέρα μαζί και δεν θα είναι μόνο η σημερινή συνάντηση, θα είναι σε μόνιμη βάση. Γιατί ο δικός μας τρόπος σκέψης δεν είναι ότι είναι η λαϊκή συσπήρωση, η δημοτική αρχή, η οποία εγκαθίσταται σε ένα γραφείο και από εκεί και πέρα διευθύνει. Εμείς αυτό το οποίο είναι η δύναμή μας είναι ο λαός. Έχουμε από την αρχή ξεκαθαρίσει για να το ανακεφαλαιώσουμε ότι εμείς δεν είμαστε για όλους. Είπαμε από την αρχή, εμείς έχουμε διαλέξει μτερίζει. Και τι είπαμε, εμείς θα στηρίξουμε τους εργαζόμενους που δεινοπαθούν, θα στηρίξουμε τους επαγγελματίες που καταστρέφονται από μια συγκεκριμένη πολιτική και θα είμαστε και με τους αγρότες οι οποίοι ξεκληρίζονται. Δεν είμαστε με όλους. Και δεν μπορεί να είμαστε με όλους, γιατί αν είμαστε με όλους και πατάμε σε δύο βάρκες, δεν σημαίνει ότι θα είμαστε με τη μία βάρκα και θα λέμε ότι είμαστε και με την άλλη και συνήθως θα είσαι με τον αυτόν ο οποίος έχει το πάνω χέρι. Εμείς επομένως δεν είναι ότι ούτε ο ρόλος μας θα είναι αυτός ο οποίος φανταζόμαστε, ότι κάθομαστε εκεί πέρα και είμαστε οι επιστάτες ή οι πρώτοι πολίτες και όλα αυτά τα οποία γνωρίζουμε με τα μεγάλα λόγια. Πρώτα και κύριε, θα κουμαντάρει το Δήμος με βάση αυτό το οποίο ζητάει ο ίδιος ο λαός μας. Φυσικά υπάρχουν και αντιτιθέμενα συμφέροντα, υπάρχουν και ο ένας κλάδος χειριέται με τον άλλο. Θα φροντίσουμε να πούν τα πράγματα με την αυτονόητη λογική και το κοινό συμφέρον στα ίσα του και στην γραμμή που πρέπει να είναι, γιατί ο καθένας μπορεί να θέλει να ικανοποιεί κάτι, αλλά να έρχεται κόντρα στον άλλον, έτσι δεν μπορεί να κάνουμε τίποτα. Δεύτερη παρατήρηση που έχω να κάνω είναι για το γενικότερο ζήτημα που βρισκόμαστε και αγωνιούμε και το ίδιο. Εμείς δεν είμαστε κάτι ξεχωριστό, γιατί και σε εμάς επαγγελματίες είναι που δεινοπαθούν, εργάτες είναι που δεν έχουν δουλειά και ζορίζονται και αγρότες έχουμε που τα βάζουν με δυσκολία πέρα. Έχουμε τους μικρομεσαίους σε ποια κατάσταση? Στην κατάσταση καταστροφής. Διότι είναι ανοιγμένος παντού. Ένας εργαζόμενος κάνει τη δουλειά του, δεν έχει να φάει. Ένας επαγγελματίας καταστρέφεται. Καταστρέφεται διότι έχει δάνεια, έχει δουλειά, τα γνωρίζετε εσείς καλύτερα. Είναι ανασφάλιστος. Καταστρέφεται και μένει ανασφάλιστος, δεν έχει ούτε δυνατότητα να έχει στην υγεία. Αυτό όμως έχει αιτία. Εμείς δεν θα πάψουμε να προσδιορίζουμε και αυτό. Εμείς λέμε ότι υπάρχει στρατηγική. Το είπε και ο πρόεδρος του, να το τονίσω, το υπόθηκε και από έναν άλλο συνάδελφο εδώ πέρα που μίλησε. Στρατηγική λέει ότι για να υπάρχει, αυτό το σύστημα για να προχωρήσει, δεν μπορεί να προχωρήσει έτσι όπως ήταν παλιότερα. Πάνε αυτές οι εποχές. Κάποιοι νομίζουν ότι μπορούμε να τις γυρίσουμε πίσω. Δεν γυρίζουν πίσω. Το σύστημα πάει μπροστά με τη δική του την αντίληψη και αυτό λέει ότι το μεγάλο ψάρι τρώει το μικρό, συγκεντρώνεται ο πλούτος, συγκεντρώνεται η οικονομία σε λίγα χέρια. Γιατί αυτό τους δίνει τη δυνατότητα να επιβιώσει. Οι μικρομεσαίοι τι είναι χώρος για να καταστραφεί. Όλα τα μέτρα που παίρνονται, αυτοί έχουν ολοκληρωμένο σχέδιο και κάπου κάθε λίγο και λιγάκι πετούν ένα πας, το πας με ένα κομματάκι και λες εσύ αυτό είναι ασύνδετο, μα είναι ανίκανοι, μα είναι άχρηστοι, δεν καταλαβαίνουν, καταλαβαίνουν πολύ καλά. Κεντρικός του στόχος είναι ότι θα τελειώσουμε με τους μικρομεσαίους. Γιατί αυτό δεν μπορεί να επιβιώσουν οι μεγάλοι, άμα θα υπάρχουν οι μικροί. Ένας από τους δύο θα επιβιώσει. Ή ο ένας ή ο άλλος. Ή ο μικρός θα γίνει πολύ μεγάλος ή θα φύγει από τη μέση. Άρα λοιπόν, εμείς τι λέμε, επειδή οι ίδιοι είναι που τσακίζουν αυτά τα οποία είπα στην αρχή. Αυτοί οι ίδιοι τσακίζουν και τους αγρότες και τους ξεκληρίζουν γιατί θέλουν να μονοπολίσουν τη γη και την καλλιέργεια. Οι ίδιοι είναι που τσακίζουν τους εργαζόμενους και τους έχουν φέρει σε επίπεδο να είσαι δούλος και να δουλεύεις με μεροκάματο πολύ χαμηλό και αυτό εξηγεί και φυσικά και το άλλο, ότι δηλαδή αφού δεν έχει χρήματα πώς θα πάει να αγοράσει, άρα μία επιπλέον δυσκολία που υπάρχει στις μικρομεσαίες. Φυσικά αυτό για τους μεγάλους δεν είναι πρόβλημα, διότι όταν καταστρέφεις το σύνολο του χώρου και τα λίγα που είναι, για αυτούς είναι μία επιβίωση. Αυτό και στα γενικότερα. Ερχόμαστε στο Δήμο. Εμείς δεν λέγαμε στην αρχή ότι εμείς δεν έχουμε αυταπάτες και ούτε δημιουργούμε αυταπάτες. Τι είναι ο Δήμος? Γιατί έλεγε στους προηγούμενους πρόεδροι εδώ έργα, εκεί το ένα και το άλλο. Ο Δήμος είναι μια κρατική υπηρεσία. Κρατική υπηρεσία. Δεν έχει τίποτα αυτό. Και όσο
και το γνωρίζαμε και το γνωρίζουμε και το βλέπουμε κάθε μέρα, που κάνει τι, ό,τι εντολές θέλουν. Έχουν βάλει τα πράγματα νομοθετικά να μην μπορείς να κουνηθείς από εδώ ή από εκεί, οικονομικά σε στερεύουν και σου λένε πήγαινε και ζήτα και πάρε, βάλε πρόστιμα, για αυτό και υπάρχουν τα πρόστιμα. Γι' αυτό και οι 25 που είπαμε προηγουμένως που ήρθαμε, ένα τευτέρι θα είναι, δεν έχουν άλλο καθήκον. Αυτό έχουν. Ένα τευτέρι είχαν, ένα τευτέρι θα έχουν και θα γράφουν. Αυτή είναι. Δεν είναι ότι θα σώσουν την εγκληματικότητα. Η εγκληματικότητα για να σωθεί και για να αντιμετωπιστεί είναι άλλα πράγματα που πρέπει να γίνουν. Πρώτα και κύριε να βελτιώσει το βιωτικό επίπεδο, γιατί άμα εγώ πεινάω θα σε φάω. Δεν υπάρχει περίπτωση, πρέπει να βελτιώσει τι κοινωνικέ συνθήκε. Αν άλλο είναι το βάθο του, άρα με ένα τευτέρι θα ερχόμαστε και θα γράφουμε συνεχώς και αυτή θα είναι η κατάσταση γιατί χρειαζόμαστε πόρους. Ο Δήμος δεν έχει δική του οικονομική αυτοτέλεια, το 70% των χρημάτων του είναι σε πρόστιμα. Και αυτά που έρχονται τώρα σαν εντολές είναι αυξήστε τα ακόμα παραπάνω. Δηλαδή θα σας μειώνω εγώ, εσείς κοιτάξτε να πάρετε ξανά διπλή φορολόγηση, τριπλή φορολόγηση, για να μπορείς να κάνεις και τα στοιχειώδη που έχεις σαν Δήμο. Εμείς αυτό δεν σημαίνει, δεν το βάζω ότι να το έχουμε σαν δικαιολογία. Εμείς αυτά μπορεί να κάνουμε, θα τα κάνουμε. Θα τα κάνουμε με τους εργαζόμενους του Δήμου, θα τα κάνουμε με το σύνολο των εργαζομένων της πόλης μας. Το σύνολο του λαού μας. Δεν πρόκειται να γίνει κάτι. Εμείς θα απευθυνθούμε σε εσάς. Και σε όλο τον πατραϊκό λαό θα πούμε ότι αυτή είναι η κατάσταση. Ελάτε εδώ πέρα. Αν είναι κανένας ο οποίος έχει το μαγικό ραβδί, την ικανότητα να τα λύσει με ένα γρήγορο αυτό, εμείς θα το υιοθετήσουμε. Αλλά τα προβλήματα είναι δύσκολα. Και αυτά πάλι έχουν αιτίες. Δηλαδή, αν κάποιοι νομίζουν ότι την τρίτη πόλη που λέγαμε προηγουμένως, τους 250.000 που στην πραγματικότητα είναι 300.000 κάτοικοι, εμείς θα πληρώνουμε, κάποιοι θα τα φορτώνονται στην πλάτη τους και θα σηκώνονται να φεύγουν και εμείς θα δεινοπαθούμε, αυτό εμείς λέμε ότι πρέπει να το ξεχάσουν. Όχι γιατί θα είναι 15-20 παλικάρια τα οποία θα σηκώσουν εκεί, σημαίνει ότι όλοι εμείς θα είμαστε εκεί και θα πούμε ότι τελειώνεται κύριοι, φτάνει μέχρι ενός σημείου. Αν αυτό δεν γίνει η συνείδησή μας, ότι δεν μπορεί να συνεχίζει, δεν μπορεί να πάει αυτό άλλο. Αν σου παίρνει το ΦΠΑ, στα παίρνει, φορολόγηση την έχεις, χαράτσια στο ρεύμα σου τα έχεις, από όποια παιδιά και να γυρίσεις χρήματα σου παίρνουν και μετά σου λέει και για να λειτουργήσει η πόλη σου, βρες τρόπους να το ξαναλειτουργήσει. Όχι παιδιά, μέχρι εδώ και μην παρέχει. Άρα λοιπόν, άμα είμαστε ισχυροί και αυτούς τους αντιμετωπίσουμε, που σημαίνει και εμείς θα τους αντιμετωπίσουμε. Δεν είναι ότι θα αντιμετωπίσει η Δημοτική Αρχή. Η Δημοτική Αρχή δεν θα φτιάξει το κίνημα. Το κίνημα των επαγγελματοβιοτεχνών θα το κάνουν οι επαγγελματοβιοτέχνες. Γιατί αυτοί θα βγουν μπροστά. Η Δημοτική Αρχή τι θα κάνει, θα είναι σε παραστάσεις. Θα είναι δίπλα. Δεν θα έχουν κάνει κόλπα και να κοιτάζει να τους αδειάσει. Θα είναι δίπλα, μαζί, αλλά δεν είναι ότι θα οργανώνει τους αγώνες η Δημοτική Αρχή και εγώ θα κάθομαι ή θα λέω, ας πούμε, εγώ σε ψήφισα, προχώρα και θα σου δώσω.